Όταν γεννηθήκατε, λέει, εδώ στη Θεσσαλονίκη, υπήρξατε συνεκδότης του λογοτεχνικού περιοδικού Το Ποταμόπλιο. Πόσα βιβλία έχετε γράψει? Τα Ποταμόπλια. Έχουν εκδοθεί 9 βιβλία. Τα Ποταμόπλια. Τα Ποταμόπλια. Έχουν εκδοθεί 9 βιβλία. Αυτό είναι το... Το ένατο. Το ένατο. Το ένατο. 9 πεζογραφικά βιβλία. Το παρουσιάστηκε στην αρχή, είπατε ότι είναι μυθιστόρημα. Δεν ξέρω αν είναι μυθιστόρημα. Ξέρετε πολύ καλό ότι τι ορίζουμε και τι δεν ορίζουμε μυθιστόρημα. Καλά-καλά δεν το ξέρουμε και οι ίδιοι. Αφήγημα. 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 Σωστό. Και πολύ ωραία έκδοση. Μέσα με άνετα. Να πω για την έκδοση. Ο Μάρκος Καρπούζας, ο οποίος είναι ένας εξαιρετικός καλλιτέχνης, ήρθε από την Τασκένδη στην Ελλάδα και έχει κάνει όλες τις μικρογραφίες του βιβλίου. Στην Τασκένδη ήταν ένας από τους 10 μεγαλύτερους της τότε Σοβιετικής Ένωσης. Η εικονογράφησή του για τον εγωιστή πρίγκιπα του Όσκαρ Ουάιλντ έχει εκτεθεί στο Λονδίνο. Και όπως συμβαίνει σε αυτές τις περιπτώσεις, ήρθε εδώ πέρα στην Ελλάδα και βρίσκεται σε ένα περιθώριο. Είναι αυτός που μου έκανε την τιμή, επειδή είναι φίλος μου, να κάνει αυτά εδώ τα πράγματα. Αυτά, όλα τα αρχιγράμματα, τις βινιέτες και όλα αυτά. Και το εξώφυλλο. Και το εξώφυλλο, και τον πίνακα του εξώφυλλου. Πολύ ωραία. Και σκέφτομαι συχνά πόσο πολύ στρεβλή είναι η εικόνα μας για τις αξίες και για τα πράγματα. Ο Μάρκος είναι πολύ πιο σπουδαίος στη δουλειά του από όσο είμαι εγώ σε αυτά που γράφω. Κι όμως αυτή τη στιγμή για να δείξει τη δουλειά του είναι αναγκασμένος να περνάει από αυτό. Σε άλλους καιρούς, μόνο συγγραφείς, ας πούμε, σαν το Βασιλικό θα είχαν τη δυνατότητα να κάνουν δουλειά. Έτσι και με τον Μάρκο τον Καρπούζα. Και θέλω να το πω αυτό. Ωραία, γιατί είναι πολύ ωραίο αυτό. Τώρα, ο τίτλος. Όλοι όσοι σου είπα θα παρουσιάσουν ένα βιβλίο που το λέει είναι «Μουγγί Καμπάνα», από τα χρήματα του τίτλου λέει «Καμπάνα», πώς μπορεί να μου κάνει? Είναι μια πολύ συγκεκριμένη αναφορά. Αναφέρεται στον Αντρέι Ρουμπλιόφ του Αντρέι Ταρκόφσκι. Είναι η ταινία «Αντρέι Ρουμπλιόφ» του μεγάλου Ρώσου σκηνοθέτη Αντρέι Ταρκόφσκι. Γυρισμένη το 64 έως 66. 10 χρόνια απαγορευμένη και παιγμένη πολύ ιστερότερα. Σήμερα θεωρείται μία από τις 10 μεγαλύτερες ταινίες όλων των εποχών. Εκεί στο τέλος της ταινίας ο Μπόρις προσπαθεί να φτιάξει μια καμπάνα και όλη η ιστορία της κατασκευής αυτής της καμπάνας είναι άραγε θα χτυπήσει αυτή η καμπάνα, διότι το να φτιάξεις μια καμπάνα δεν λέει τίποτα. Το σημαντικό είναι αφότου τη φτιάξεις, την χύσεις μέσα στα καλούπια του χώματος κτλ. Να ακουστεί ο ήχος της. Και κάτσα και σκέφτηκα μία ιστορία, δηλαδή μία καμπάνα, από εκεί ξεκινώντας, η οποία έχει έναν πολύ ιδιαίτερο ήχο, έναν ήχο ο οποίος γιατρεύει τις αρρώστιες, ανθίζει τα λουλούδια, βγάνει τη σοδιά ή όλα αυτά εδώ τα πράγματα και κάποια στιγμή αυτή η καμπάνα μου γκαίνεται. Πάβει να χτυπάει ή μάλλον όταν χτυπάει πάβει να βγάλει αυτόν τον ήχο. Γιατί όμως. Αυτός είναι ο πυρήνας του βιβλίου. Το, γιατί πρέπει να το πούμε στους τηλεθεατές, γιατί δεν έχουν διαβάσει ακόμα το βιβλίο. Ελπίζω μετά από την εκπομπή να το διαβάσω. Γιατί. Τι προδίδεται. Η ιστορία σε πολύ άδρες γραμμές έχει ως εξής. Ένας ασασίνος κάπου στο 12ο αιώνα, στα 1191. Μην γυρίζετε τόσο πολύ προς εμένα, γιατί είστε πολύ προφίλ προς τους τηλεθεατές. Καλύτερα να κοιτάξω κατά εκεί. Μιλάτε προς τα εκεί, γιατί... Ένας ασασίνος... Δολοφόνος δηλαδή. Δολοφόνος δηλαδή. Ναι, εντάξει, αλλά ασασίνος είναι μια κατηγορία, μια φυλή, δεν είναι. Είναι ουσιαστικά ένα μουσουλμανικό τάγμα, ναι, το οποίο βρίσκεται... Έδρασε τον 10ο αιώνα με αρχηγό τον διαβόνιτο Σινάν, μάλλον η εκδοχή του τάγματος που παρουσιάζω, τον διαβόητο γέρο του βουνού, το οποίο κατά πολλούς υπάρχει ακόμη και μέχρι σήμερα. Είναι μισά χωμένα τα πράγματα στην ιστορία, μισά στο θρύλο. Ένας ασασίνος λοιπόν, ο οποίος γεννιέται και μεγαλώνει με όλες τις αρχές των ασασίνων, με τα ναρκωτικά, την κλειστή ζωή, τις κλειστές κοιλάδες, και έτσι όπως αναπτύσσονταν οι ασασίνοι, παίρνει διαταγή να κάνει μια δολοφονία. Στον δρόμο αυτός που είναι να δολοφονήσει, πεθαίνει. Και αυτός ο ασασίνος μένει στην πόλη του Αλγερίου, εντάξει, μιλάμε για το 1190, μένει εκεί πέρα περιμένοντας καινούργια διαταγή. Οι ασασίνοι είχαν μία οδηγία, όχι διακριβωμένα,
την διάβασα κάπου την πληροφορία χωρίς να είναι εξακριβωμένη και από εκεί και πέρα την μπούσαρα από πάνω εγώ. Την μπούσαρα, δηλαδή. Μπούσαρα τι. Από τη λέξη πουσάρω. Δηλαδή προσπάθησα να χτίσω πάνω σε αυτό. Ήταν υποχρεωμένοι να μην παντρευτούν ποτέ. Γιατί εάν κάποιος παντρευτεί και κάνει παιδιά, δεν μπορεί να είναι πυθύνιο όργανο. Έτσι, βάζει και άλλες προτεραιότητες στη ζωή του. Αυτός παρακούει αυτή την οδηγία. Εσύ κάνει... έχετε παιδιά. Έχω δύο. Και λέγαμε πως είναι κανένας ασασίνος, μετεμφιεσμένος δηλαδή. Και τούτος ο ασασίνος μια μέρα, αφού ζει μια ζωή, έχει μια κόρη, παίρνει μια διαταγή από το τάγμα του, από τους παλιούς συντρόφους, να σκοτώσει την ίδια του την κόρη. Και καταλαβαίνει ότι αν δεν τη σκοτώσει ο ίδιος, θα τη σκοτώσουν αυτοί. Ήξερε ότι τα πράγματα είναι τελειωμένα. Και αναγκάζεται να διηγηθεί ένα παραμύθι στην κόρη του, να την πάρει γλυκά ο ύπνος και να την σκοτώσει. Δεν έχει άλλη εκδοχή. Καλύτερα από το χέρι μου, παρά μέσα από μία βίαιη διαδικασία. Το βιβλίο δεν υποφέρει το κορίτσι. Και από εκεί και πέρα, μην μπορώντας να αντέξει αυτόν τον παραλογισμό, που ενδεχομένως να είναι και ο παραλογισμός της ιστορίας ή χίλια δυο άλλα πράγματα, φεύγει, γυρίζει στον τόπο καταγωγής της γυναίκας του, η οποία έχει πεθάνει στη Γιάννα, είναι η Χαλκιδική, και φτιάχνει μια καμπάνα. Και την ώρα που χύνεται η καμπάνα, βάζει μέσα το αίμα και τα δάκρυα της κόρης του. Παρθένη. Και αυτή η καμπάνα, ξαφνικά, με τον ήχο της, κάνει όλα αυτά που σας είπα προηγουμένως. 500 χρόνια μετά, και ενώ έχει γίνει μια μεγαλούπολη, η οποία ουσιαστικά είναι το κέντρο του κόσμου, είναι μια ουτοπία, έτσι, σαν τις ουτοπίες του Τόμας Μουρ, ας πούμε. Ναι. 500 χρόνια μετά η καμπάνα αυτή μουνγαίνεται. Γιατί μουνγαίνεται? Γιατί έρχεται μια ομάδα μεταναστών από την Ινδία, μια φίλη, Λόρ. Υπάρχει αυτή ή είναι... Όχι, είναι καθαρά φανταστική. Βεβαίως υπάρχουν πραγματικές αναφορές. Πού τις πουσάρα πάλι. Θα σας αρέσει. Δεν σας αρέσει. Το σουτάγω, εντάξει. Αλλά το πουσάγω. Πού σημαίνει μόνο σπρώχνω. Ναι, ακριβώς. Τις έσπρωξα. Τις έσπρωξα για να... Ναι. Για να βγούνε μέσα στο βιβλίο. Και ουσιαστικά αυτή η καμπάνα μου γίνεται διότι οι κάτοικοι της Ευλογιάς, της πόλης, μπαίνουν στη λογική να τους ξεκληρώσουν. Οι οποίοι λέγονται οι κάτοικοι της Ευλογιάς, λέγονται ευλογημένοι, έτσι. Οι ίδιοι αποκαλούν τους αυτούς τους ευλογημένους. Είναι μια μορφή αυτοκατάφασης η οποία οδηγεί στην Ήβρη και σε όλα τα υπόλοιπα. Και όταν έρχονται αυτοί, είναι όπως λένε σήμερα, υπάρχει μια ξενοφοβία, έτσι. Υπάρχει αυτό είναι ακριβώς. Ένας ρατσισμός, έτσι. Και το βιβλίο είναι πολύ αντιρατσιστικό και ακριβώς πολεμάει αυτή την ξενόφοβη διάθεση, γιατί περνάει ένα μήνυμα πάρα πολύ συγκεκριμένο. Και να βοηθήσεις τον συνάνθρωπό σου, θα σου έρθουν όλα τα κακά. Κοιτάξτε, θα σας πω. Το ερμηνεύσατε σωστά, διότι είναι και πρόδειλο και αυτό είναι και από τα ελαττώματα του βιβλίου. Είναι πάρα πολύ πρόδειλο τούτο. Όχι, είναι καθόλου. Το βιβλίο για μένα μου αρέσει η γραφή του πάρα πολύ, αλλά θα έρθουμε μετά στη γραφή. Κοιτάτε, πολλές φορές κάθομαι και σκέφτομαι ποιο είναι το κυρίαρχο πνευματικό διακύβευμα σήμερα. Ας πούμε, τον καιρό του Ουγκό ήταν να πάψουν οι γυναίκες να εκδίδονται στους δρόμους, έτσι, η φαντίνα των αθλείων, τα παιδιά να κάνουν νυχτέρια. Θυμάστε τι γράφει στον πρόλογο των αθλείων. Έχω την αίσθηση ότι το διακύβευμα, το πνευματικό, το σημερινό πνευματικό διακύβευμα, είναι να ζήσουμε όλοι μαζί. Έτσι, να ζήσουμε δηλαδή ένας δυτικός κόσμος, ξέρω εγώ, του 1 δισεκατομμυρίου που έχει τα πάντα, με τον υπόλοιπο κόσμο των 5 δισεκατομμυρίων που δεν έχει τίποτα. Εντάξει, τώρα το να χτίσουμε ένα φρούριο, την Ευρώπη, την Αμερική και τα λοιπά, και να πούμε δεν θα περάσει κανένας από εδώ. Θεωρώ ότι είναι μια τραγωδία, πολλαπλή τραγωδία. Πρέπει λοιπόν να καταλάβουμε πώς θα ζήσουμε μαζί με όλους αυτούς. Δεν το κάνουμε. Εντάξει, κι εγώ είμαι ένας άνθρωπος του δυτικού κόσμου, όλες τις ανέσεις του δυτικού κόσμου, έτσι μη κοροϊδευόμαστε. Αλλά πρέπει τουλάχιστον να το σκεφτόμαστε. Θεωρώ λοιπόν ότι. Γι' αυτό έγραψα αυτό το βιβλίο, για να προσπαθήσω να σκεφτώ αυτά τα πράγματα. Και βέβαια το γράψιμο είναι που έλεγα, που μου άρεσε πάρα πολύ, γιατί έχει μια υψηλή λογοτεχνική. Να είστε καλά. Στόφα. Να προσθέσω κάτι για τον τίτλο. Ναι. Γιατί τώρα θυμήθηκα. Αυτή η μουγκή καμπάνα, κάτι χτύπησε στο μυαλό μου και βλέπω εδώ πέρα ότι
υπάρχει mute trumpet στα αγγλικά, που είναι η μουγγή τρομπέτα. Εμείς τα ελληνικά το έχουμε πάρει από τα ιταλικά, αν δεν κάνω λάθος, το λέμε σουρντίνα. Τι είναι? Είναι ένα μεταλλικό ή ξύλινο εξάρτημα που, βγαίνει, που μπαίνει και βγαίνει σαν καπάκι στο ηχείο της τρομπέτας και αλλάζει το ηχητικό αποτέλεσμα. Ίσως το έχετε δει σε παλιές ταινίες, παίρνουν ένα καπέλο και εκεί πέρα με παρέπεψε αμέσως. Η μουγγή καμπάνα δηλαδή είναι αυτό το οποίο αυξομειώνεται η ένταση της καμπάνας ενδεχομένως. Σουρντίνα ή mute, δηλαδή αν λεγόταν στα αγγλικά το βιβλίο αυτό ήταν mute bell, που είναι αυτό το πράγμα. Είναι... αυτό ο Γκλεν Μίλλερ το έκανε. Το Γκλεν Μίλλερ. Εγώ ήθελα ένα μικρό απόσπασμα για να δώσουμε στους τηλεθεατές μας λίγο το πώς είναι γραμμένο για να μην τους παραπλανούμε από λέγοντας μόνο τις ιστορίες, οι οποίες οι ίδιες ιστορίες δεν έχουν τόσο ενδιαφέρον στο γράψιμο, δεν είναι έτσι. Τότε ο Ανδρέας έπιασε τα όργανα που γεννούσαν τους ήχους. Ακούστε, κύριε Βουγγαλή. Πρώτα μια τσιγκάνικη νταραμπούκα καμωμένη από το δέρμα αυτοκτόνου λύκου που κολούσε τα σπασμένα κόκαλα. Κατόπιν μια φυσαρμόνικα φτιαγμένη από δόντια κροκόδιλου που γιάτρευε τις πληγές του πολέμου. Τέλος μια κιθάρα που στο ασημένιο ηχείο της είχε σκαλισμένο κεφάλι αλόγου και για χορδές έντερα εξανθρωπισμένου αγγέλου που άνθιζε τα λουλούδια. Μα ούτε τα αδιάκοπα ταμ-ταμ, ούτε το υπέροχο φύσημα της φυσαρμόνικας, ούτε οι ουράνιες σαγητιές της κιθάρας μπόρεσαν να γιατρέψουν την καμπάνα. Και τα τρία έπαψαν μπροστά στην ανθρώπινη κακία που είχε μουγκάνει το ματωμένο στόμα του Θεού. Μάλιστα. Όταν γράφετε, αν ακούτε μουσική ή αν είστε αφοσιωμένοι σε αυτό που γράφετε, και δεν θέλετε να σας ενοχλεί κανένας. Ο κύριος Διαγύρης. Εγώ ακούω τα πάντα. Όταν γράφετε πάντα. Ναι, ακούω μπορείτε τα πάντα. Μπορείτε και να μην ακούτε τίποτα όταν γράφετε. Ενδεχομένως και τίποτα. Αλλά για μένα είναι ένα κομμάτι του τρόπου της συγγραφής ενός βιβλίου, τώρα εντάξει, μεγάλη, της συγγραφής, του γραψίματος ενός βιβλίου, να το πούμε έτσι, είναι το να μελετήσω προηγουμένως αν θα μπορούσε αυτό το βιβλίο να έχει τη δομή όπερας. Έχω ένα κόλλημα με την όπερα και κάθε φορά, κάθε τι που γράφω, προσπαθώ να δω αν θα μπορούσε να έχει τη δομή όπερας. Προσπαθώ δηλαδή να το βάλω σε εκείνο το καλούπι. Για δικούς μου λόγους και μετά το βγάζω. Αυτό έχει πάντως το βιβλίο. Δηλαδή έχει πραγματικά, μου θύμισε λίγο του Μπόρις Γκουντουνόφ. Τον οποίο τον έχει σκηνοθετήσει ο Αντρέι Ταρκόφσκι 3 χρόνια πριν του πεθάνει. Στο θέατρο, τον Μπόρις Γκουντουνόφ. Και υπάρχει, μια και μιλάμε για συλλεκτικά κομμάτια, υπάρχει μια εκπληκτική βιντεοκασέτα με αυτή τη σκηνοθεσία. Δηλαδή η παράσταση αυτή είναι κυκλοφορεί και σε βιντεοκασέτα. Καθώς τον άκουγα στην αφήγηση που μας περιέγραψε το βιβλίο, έτσι με το δικό του πολύ ωραίο τρόπο, δύο σημεία θα σταθώ. Ότι για την κόρη που είπατε, μου πήγατε πάρα πολύ πίσω στην Ιφηγένεια. Και όταν είπατε για τις σταγόνες, που πρόσθεσε για να γίνει, με πήγατε πάλι στο γεφύρι της Άρτας. Δηλαδή έχετε την τεχνική και αυτό που είπατε, και η γραφή είναι εξαιρετική και υψηλή, αλλά κουβαλάτε και πράγματα τα οποία, ως προς την τεχνική και το κομμάτι της... Εμένα μου έλυσε το μυστήριο λέγοντας ότι έχει τη δομή της όπερας και αυτό πραγματικά μου το έχετε μεταδώσει, αλλά δεν το είχα συνειδητοποιήσει. Ξέρω ότι αγαπάτε και πολύ την όπερα. Σας πω και κάτι, πρωτού πάμε στον κύριο Κογκαλίδη, κάποτε σας ρώτησαν σε μια τηλεοπτική εκπομπή ποια όπερα, μία όπερα, πέστε μου, και είπατε του Μπελίνη Λαπειράτα. Την είχα ακούσει, λέω, για να το λέει μία όπερα αυτή. Και σας λέω ότι δεν θα την είχα ακούσει ποτέ άμα δεν υπήρχε αυτή η υπόμνηση. Είναι πραγματικά η Κάλλας, έτσι, ένα αριστούργημα, ένα σπάνιο αριστούργημα. Τότε είχατε πει αυτό. Ναι. Σε εκείνη την απάντηση σας είχα πει αυτό και λέω για να αυτονομεί μόνον αυτό. Γιατί μόνον αυτό. Πήγα, το πήρα και σας λέω ότι είναι ένα δώρο, ας πούμε, πραγματικό δώρο το να ακούσει. Αυτά και εγώ τα άμαθα από αλλού, βέβαια. Ξέρω από πού τα μάθατε. Δεν τα ξέρω. Και καλά κάνετε και κάνετε την προσπάθεια για την όπερα, για το ρεζίλι αυτό που δεν έχουμε. Κρατική όπερα. Τέλειο, δηλαδή. Σας ευχαριστώ που το υπενθυμίσατε. Δεν πρέπει να το λέμε, μιας και